Γιατί αρρωσταίνουμε, γιατί παθαίνουμε κρίσεις πανικού, γιατί βιώνουμε φόβο, γιατί νιώθουμε δυστυχισμένοι, γιατί νιώθουμε κουρασμένοι, ταλαιπωρημένοι και υπάρχει τόση δυστυχία γύρω μας και δεν μπορούμε να το εξηγήσουμε συνειδητά στο μυαλό μας και τρέχουμε στους γιατρούς και δεξιά αριστερά και δεν βγάζουμε άκρη, δεν βρίσκουμε λύσεις στα προβλήματα μας. Θα σου πω τώρα πώς συμβαίνει και γιατί συμβαίνει αυτό. Όλοι μας λειτουργούμε μέσα από προγράμματα δηλαδή πληροφοριών που υπάρχουν στο υποσυνείδητο μας και λειτουργούν αυτά τα προγράμματα στην καθημερινότητα μας υποσυνείδητα, δηλαδή χωρίς να το καταλαβαίνουμε, χωρίς να το αντιλαμβανόμαστε, χωρίς να το συνειδητοποιούμε. Εμείς νιώθουμε απλά εκείνα τα δυσάρεστα ή ευχάριστα συναισθήματα. Και πώς γίνεται αυτό? Θα σου πω ένα παράδειγμα. Τότε όταν άρχισες να μαθαίνεις αυτοκίνητο και πήγες εκεί και δεν ήξερες τι είναι οι ταχύτητες, τι είναι το stop, τι είναι το γκάζι, πώς να κρατάς το τιμόνι, τα καθευτάκια κτλ. Και έμαθες 1002 πράγματα μέχρι να τα μάθεις και να μάθεις να οδηγείς αυτοκίνητο και μέχρι να φτάσεις στο σημείο που βρίσκεσαι σήμερα, που μπαίνεις μέσα στο αυτοκίνητο και ταξιδεύεις εκατοντάδες, χιλιάδες χιλιόμετρα χωρίς καν να θυμάσαι πότε άλλαξες ταχύτητα, πότε πάτησες φρένο, πότε πάτησες γκάζι ή οτιδήποτε. Απλά παίρνεις το αυτοκίνητο, φτάνεις στον προορισμό σου. Δεν θυμάσαι τίποτα. Τι έκαμνες κατά τη διάρκεια που οδηγούσες. Έτσι λειτουργεί το υποσυνείδητο μας. Εκείνο το μάθημα, εκείνα τα μαθήματα μάλλον που έπαιρνες για να μάθεις να οδηγείς αυτοκίνητο, τα έπαιρνες για μεγάλο χρονικό διάστημα και τα σκεφτόσου στο μυαλό σου και καταγραφόντουσαν οι πληροφορίες στο υποσυνείδητο σου και δημιουργεί του ένα πρόγραμμα που είχε σχέση με την οδήγηση αυτοκινήτου και με όλες του τις πληροφορίες, με όλες τις λεπτομέρειες. Και μαζί με εκείνες τις λεπτομέρειες ήταν και τα συναισθήματα. Ήταν τα συναισθήματα, τα αρχικά συναισθήματα του φόβου και μετά τα συναισθήματα τα ευχάριστα που λες τα κατάφερα, οδηγώ και μπορώ να οδηγώ και μετά συνέχισες και μετά έγινες καλύτερος οδηγός του αυτοκινήτου και σήμερα όλα γίνονται αυτόματα. Το ίδιο ισχύει και για τις ασθένειες, το ίδιο ισχύει και για τους φόβους, το ίδιο ισχύει και για τις κρίσεις πανικού. Δηλαδή είναι αυτά τα προγράμματα που έχουμε στο υποσυνείδητο μας που μας οδηγούν στο να αρρωσταίνουμε και στο να αρρωσταίνουμε γενικά, είτε ψυχολογικά είτε παθολογικά. Και τώρα είναι η στιγμή να επιλέξεις εσύ ποιο πρόγραμμα θέλεις να δημιουργήσεις και να εγκαταστήσεις στο υποσυνείδητο σου με σκοπό και στόχο να το κάνεις μετά download όλων αυτών των πρόγραμμων και να λειτουργεί υποσυνείδητα στην καθημερινότητά σου. Να έχεις καλή υγεία, να είσαι θαραλέων ατομών, να φύγουν όλες αυτές οι φοβίες, να φύγουν όλες αυτές οι κρίσεις και διαταραχές πανικού, να φύγουν όλα τα προβλήματα υγείας που έχεις. Αυτό γίνεται με την επανάληψη καθημερινά, να λες είμαι και νιώθω απόλυτα υγιής και ασφαλής, έστω κι αν περνάς δύσκολες μέρες, δύσκολους καιρούς στην υγεία σου, έστω κι αν είσαι ένα δυστυχισμένο άτομο, να λες είμαι ευτυχισμένο άτομο, είμαι ευτυχισμένος, είμαι ευτυχισμένος, είμαι ευτυχισμένη, είμαι ευτυχισμένη, καθημερινά όσο και πολλές φορές μπορείς. Η επανάληψη γίνεται συνήθεια. Η συνήθεια γίνεται πρόγραμμα και εγκαθίσταται στο υποσυνείδητο σου. Και φτάνει εκείνη η ημέρα που ξυπνάς το πρωί και είσαι απόλυτα υγιής. Και φτάνει εκείνη η ημέρα που ξυπνάς ένα πρωί και είσαι ευτυχισμένο άτομο. Και διερωτάσαι και λες είμαι ευτυχισμένο άτομο. Είμαι υγιής. Ναι, είμαι υγιής. Ναι, είμαι ευτυχισμένο άτομο. Και γιατί θα συμβεί αυτό? Γιατί τότε θα είναι η στιγμή που θα ολοκληρωθεί η εγκατάσταση ενός νέου προγράμματος που εσύ δημιουργείς και κάνεις download στον υπολογιστή σου. Και ο υπολογιστής σου ποιος είναι? Το υποσυνείδητο σου. Και τότε
Όταν ολοκληρωθεί αυτό το πρόγραμμα, θα κάνει download στη ζωή σου, στην καθημερινότητά σου, χωρίς καν να το σκεφτείς, από μόνον του. Πώς έγινε αυτό? Εσύ το έκτισες μέσα από τη νέα σου συνήθεια. Εσύ δημιούργησες αυτό το νέο πρόγραμμα στο μυαλό σου. Με την επανάληψη. Που η επανάληψη, επαναλαμβάνω, είναι μια συνήθεια που δημιουργεί προγράμματα στο υποσυνείδητο σου. Και αυτό συμβαίνει διότι όλα τα προγράμματα του υποσυνείδητου έτσι λειτουργούν. Όμως, ποιος μας δημιουργήσει εκείνα τα προγράμματα που έχουμε στο υποσυνείδητο μας? Εκείνα τα προγράμματα μας τα δημιούργησαν άλλοι και κάποια τα έχουμε δημιουργήσει εμείς με τις καθημερινές μας συνήθειες. Είναι στο χέρι μας σήμερα που βρισκόμαστε εν έτη 2025 να δημιουργήσουμε εμείς τη ζωή που θέλουμε, αλλά να δημιουργήσουμε και εμείς την καλή υγεία που θέλουμε να έχουμε, τη χαρά, την ευτυχία και την γαλήνη και την ηρεμία και τη σιγουριά και την ασφάλεια που θέλουμε να έχουμε στη ζωή μας. Και το μπορείς και το κάνεις. Να το θυμάσαι και να προσέχεις.